Ομαλά και χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα εξελίσσεται από τις 7 το πρωί η πιο κρίσιμη εκλογική διαδικασία της μεταπολίτευσης στα 20.552 εκλογικά τμήματα σε όλη την επικράτεια. Μπορώ να διαβεβαιώσω σήμερα ότι αυτή τη στιγμή ότι όλα εξελίσσονται ομαλά. Κάποιες μικρές αριθμίες που παρουσιάστηκαν σε 2 τμήματα με την έννοια, με τη μορφή της καθυστέρησης έχουν αντιμετωπιστεί και όλα εξελίσσονται καλώς και υποθέτω ότι θα ολοκληρώσουμε χωρίς καμιά ανομαλία μέχρι τις 7 το βράδυ που κλείνουν οι κάλπες. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο πρωθυπουργός και η πολιτική αρχηγοί έκαναν δηλώσεις μετά την άσκηση του εκλογικού τους δικαιώματος. Η υπέρτατη στιγμή της Δημοκρατίας, ο πολίτης με την ψήφο του επιλέγει για το μέλλον του, για το μέλλον των παιδιών του, για το μέλλον της πολιτείας. Πρέπει να έχουμε μια πάντιμη συμμετοχή, καθαρό μυαλό και καθαρές επιλογές για να μπορέσει η Ελλάδα να προχωρήσει μπροστά από δεύτερον. Η ψήφος του πολίτη είναι η κορυφαία στιγμή της δημοκρατίας. Όλοι συμφωνούμε ότι αυτές οι εκλογές είναι ίσως οι πιο κρίσιμες και σήμερα ο καθένας μας θα σταθμίσει και θα αποφασίσει όχι μόνο για το ποιος θα κυβερνήσει τη χώρα, αλλά και ποια θα είναι η πορεία της Ελλάδας στις επόμενες δεκαετίες. Εκτιμάτε ότι θα έχουμε από εβδομάδα κυβέρνηση? Πιστεύω ναι. Η σημερινή απόφαση του λαού αφορά τον ίδιο τον πολίτη, την οικογένειά του, τα παιδιά του, το μέλλον του. Αυτό που θα προκύψει από την κάλπη θα μας προσδιορίσει. Προσδιορίζει τον τρόπο που θα ζήσουμε. Άρα περιμένουμε να δούμε πού πηγαίνει η χώρα και ελπίζουμε πραγματικά πως ο λαός θα κρίνει με ιστορική συνείδηση, έχοντας υπολογίσει τα πάντα με ψυχραιμία, με κοινή λογική και με ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον. Σήμερα ο ελληνικός λαός ψηφίζει για το μέλλον των παιδιών του. Ψηφίζει για σταθερότητα, για ανάπτυξη, για ασφάλεια και για δικαιοσύνη. Έχουμε διανύσει πολύ δρόμο. Δρόμος δύσκολος για να ορθοποδήσει η χώρα. Δρόμος πολύς για να κάνουμε την Ελλάδα αυτοδύναμη, χωρίς εξαρτήσεις, ελεύθερη. Με κόπο, με πόνο, για μια Ελλάδα πιο δίκαιη. Ειδικά τώρα να στείλουμε ένα μήνυμα προοδευτικό και συνάμα σιγουριάς να μην χαθούν οι κόποι, οι θυσίες του ελληνικού λαού, ψηφίζοντας το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα. Νιώθουμε την ευθύνη και την υποχρέωση να θυμίσουμε στον ελληνικό λαό ότι έρχεται νέα θύελλα τον Ιούνιο και τους επόμενους μήνες. Πολύ χειρότερη από αυτή που γνωρίσαμε. Με την πολιτική υπάρχουν λεφτά για το λαό ή δεν υπάρχουν λεφτά για το λαό. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας απευθύνεται στον ελληνικό λαό με μία θέση. Με σένα στη μάχη, με το κουκουέ ισχυρό, υπάρχει ελπίδα. Δεν πρέπει να είσαι εφησυχασμένος τις επόμενες μέρες. Δεν πρέπει να φτάσεις στο σημείο να γκρεμιστείς τα βράχια από τα διλήμματα και τις μεγάλες αυταπάτες. Πιστεύω ότι ο Έλληνας σήμερα πρέπει να προσέρθει με λογική και όχι με θυμό, γιατί αύριο πρέπει να ξημερώσει για όλους μας, για όλη την Ελλάδα, η ελπίδα, η προσδοκία για ομαλότητα, σταθερότητα και απόδραση από την κρίση. Σήμερα είναι μια μέρα γιορτινή, μια μέρα χαράς, διότι μετά από 2,5 χρόνια βαρβαρότητας επιστρέφει επιτέλους η δημοκρατία στον τόπο που γεννήθηκε. Και είμαστε βέβαιοι ότι ο λαός μας θα στείλει ένα ισχυρό μήνυμα σε όλη την Ευρώπη για αλλαγή πορείας. Δεν χωρά στην κοινή ευρωπαϊκή μας πορεία η βαρβαρότητα των μνημονίων. Οι Ελληνίδες και οι Έλληνες ψηφίζουν για να είναι η χώρα μας, η Ελλάδα, ζωντανή με την κοινωνία όρθια. Το αποτέλεσμα είναι στα χέρια του ελληνικού λαού. Ο ελληνικός λαός σήμερα με την ετυμηγορία του θα αποφασίσει πώς πρέπει να πορευτεί η Ελλάδα μας και η κοινωνία. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες, ένα κίνημα που ξεκινήσαμε σαν ένα μικρό αεράκι, έχει γίνει πια
ένας τυφώνας που σαρώνει τη μεταπολίτευση, που κατακριμνίζει τα δύο κόμματα που υποταχθήκαν στο μνημόνιο και βάλαν ενέχειρο τους Έλληνες. Σήμερα το βράδυ θα πάρουμε πίσω την Ελλάδα. Εδώ, από τη Σαμοθράκη, από τον Εύρο, η Ελλάδα αρχίζει να ξαναζωντανεύει. Σήμερα είμαστε όλοι αποφασισμένοι η ψήφος μας να είναι χρήσιμη και ωφέλιμη για τη χώρα. Ρίξτε μια ματιά γύρω σας, καθώς πάτε να ψηφίσετε και δείτε τι έλειπε και τι λείπει χρόνια από τον τόπο. Σήμερα είναι γιορτή δημοκρατίας. Είναι όμως και ώρα ευθύνης, καθώς ο κάθε πολίτης παίρνει στα χέρια του την τύχη και τη δική του και των παιδιών του. Μπορούμε να αλλάξουμε σελίδα, μπορούμε να αλλάξουμε πορεία, μπορούμε να ξαναεπαναφέρουμε την ελπίδα και το χαμόγελο στη ζωή μας. Το πιο σοβαρό από όλα είναι να κάνει ο καθένας ό,τι λέει η καρδιά του, να κάνει αυτό που πιστεύει ότι είναι σωστό. Εγώ είμαι αισιόδοξος ότι ο κόσμος όταν κάνει όλοι το σωστό, χωρίς μικροϋπολογισμούς, θα βγει σωστό αποτέλεσμα. Χωρίς να κάνει δηλώσεις, αποχώρησε ο πρώην Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής από το Δημοτικό Σχολείο όπου ψήφισε στον Άγιο Ελευθέριο Θεσσαλονίκης. Και η Πρόεδρος της Δημοκρατικής Συμμαχίας Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία επέστρεψε από την Κρήτη εκτάκτως λόγω του θανάτου της μητέρας της, δεν προέβησε δηλώσεις στο εκλογικό τμήμα που ψήφισε το πρωί στην Αθήνα.